διαγωνισμό κάποια συμμετοχή που σου έχει μείνει και σου άρεσε πάρα πολύ? Η Ρουσλάνα. Ρουσλάνα, Παιδιά, η Ρουσλάνα, εγώ είχα πάρει το CD και ήμουνα τύπου. Τι να σου πω τώρα. Αρχικά μπορώ να σου κάνω όλο το χορευτικό και να σου τραγουδήσω όλο το κομμάτι. Αλεξάνδρα Σιετή στην παρέα μας, εδώ στο Ninfe Greece. Καλησπέρα. Τι κάνεις, Αλεξάνδρα? Και ευχαριστώ πολύ που με έχετε κοντά σας. Και εμείς έχουμε μεγάλη χαρά που σε έχουμε εδώ στο Ninfe Greece. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Είσαι μια πολύ ωραία φωνή που έχεις παρουσιάσει αρκετά πράγματα ήδη στην πορεία σου στη μουσική. Και σε έχουμε εδώ πέρα μαζί μας σήμερα, γιατί έχεις κάτι πολύ ωραίο. Έχεις ετοιμάσει μια πολύ ωραία πρόταση για την Eurovision φέτος. Πες μας λίγα πράγματα γι' αυτό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Είναι κάτι το οποίο πάντα το ήθελα από μικρό παιδάκι και από τη στιγμή που αποφάσισα ότι θέλω να γίνω τραγουδίστρια. Πάντα το είχα σαν έτσι ένα στόχο στο μυαλό μου. Όταν θα είμαι έτοιμη να κάνω κι εγώ την πρότασή μου. Και είμαι πολύ χαρούμενη που μου δίνεται η ευκαιρία μέσω αυτής της διαδικασίας να υποβάλω κι εγώ τη δική μου πρόταση, που ελπίζω να αρέσει αρχικά στο ελληνικό κοινό και στη συνέχεια και αν όλα πάνε καλά και στην Ευρώπη. Οπότε λοιπόν είναι μια πολύ συνειδητή πρόταση, κάτι που το σκεφτόσουν χρόνια και φυσικά η ΕΡΤ κάνει μια πολύ ωραία προσπάθεια τα τελευταία χρόνια να συστήσει καινούριο κόσμο στο ευρύ κοινό. Το τραγούδι λοιπόν ήταν κάτι το οποίο το ετοίμαζες καιρό, ήταν κάτι το οποίο το είχες ας πούμε στα συρτάρια σου ή ήταν κάτι το οποίο αποφάσισες το τελευταίο χρόνο, ας πούμε, και μετά την τεράστια επιτυχία που υπήρξε να το φτιάξεις όλο αυτό και να το δώσεις σαν πρόταση? Το τραγούδι γράφτηκε το Σεπτέμβρη, from scratch. From scratch. Από την αρχή τελείως. Είχα πάει συγκεκριμένα γι' αυτό και για να γράψω κομμάτια και για το άλμπουμ μου στο Τορόντο, στον Καναδά, όπου συνεργάζομαι εκεί σταθερά με μια φανταστική μουσική παραγωγό, τη Χιλ Κουρκούτης, η οποία είναι η πρώτη γυναίκα κιόλας που έχει βραβευτεί με Juno Award ως καλύτερος producer και είναι Grammy nominated και γενικότερα φανταστική και συνεργάτης του Weekend. Oh. Και το γράψαμε μαζί με τη Χιλ Κουρκούτης και τη Σερίνα Ράιντερ, μια εξαιρετική καλλιτέχνη. Πολύ γνωστή στον Καναδά. Και γράψαμε αυτό το κομμάτι το οποίο είναι πολύ προσωπικό για μένα. Θεωρώ ότι η Eurovision έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια. Θεωρώ ότι έχει γίνει πολύ πιο προσωπική και έχει πιο πολύ συναίσθημα. Βλέπουμε ότι τα κομμάτια που πηγαίνουν καλά είναι κομμάτια που όντως σημαίνουν κάτι για τον καλλιτέχνη, είναι εσωτερικά κομμάτια, δεν είναι τόσο εξωστρεφή και καλογιαλισμένα κομμάτια. Και πιστεύω, γι' αυτό θέλω να πιστεύω ότι και ο κόσμος θα το εκτιμήσει αυτό. Μάλιστα. Μας έχεις έτσι εξάψει την περιέργεια να μάθουμε κι άλλα για το συγκεκριμένο το τραγούδι. Φυσικά δεν μπορούμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα, δεν θέλουμε να αποκαλύψουμε κάτι το οποίο μπορεί να φέρει άλλες επιπτώσεις, ας πούμε, και προβλήματα. Ας πούμε λίγο με ό,τι μπορείς, ας πούμε, και να πιστεύεις ότι μπορούμε να αποκαλύψουμε για το τραγούδι. Πώς θα το περιέγραφες? Ας πούμε, θα μπορούσαμε να πούμε, για παράδειγμα, με ποια σειρά θα μπορούσε να μοιάζει. Π.χ. να σκεφτούμε κάποια emojis, για παράδειγμα, που θα μπορούσαμε να βάλουμε, αν μπορείς να σκεφτείς κάτι. Οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Δεν χρειάζεται να σε περιορίζουν μόνο σε αυτές τις ερωτήσεις. Ναι. Ποια σειρά θα μπορούσε να είναι? Θα τέριαζε. Θα μπορούσε να είναι κάτι έτσι μεταφυσικό. Ναι. Κάτι πολύ δυναμικό, πολύ δυνατό. Το συναίσθημα που βγάζει για μένα και που ελπίζω να μεταδίδεται είναι δύναμη, είναι ελπίδα. Αυτό θέλω ουσιαστικά να μεταδώσω. Και με το τραγούδι αυτούσιο και με τη σκηνική μου παρουσία και αυτό που ετοιμάζω. Θέλω να πιστεύω ότι το κοινό θα νιώσει αυτό που έχω να πω. Δεν αρκεί μόνο να το νιώσω εγώ, θέλω να το νιώσει το κοινό. Μάλιστα, πολύ ωραία. Πάμε λίγο τώρα να μιλήσουμε γενικά
για το δημιουργικό σου κομμάτι. Πώς μπαίνεις εσύ στη διαδικασία σαν καλλιτέχνης να δημιουργείς τραγούδια μαζί με τους συνεργάτες σου, εννοείται? Τι είναι αυτό το οποίο σε εμπνέει? Παλιότερα μου ήταν πολύ πιο δύσκολο να γράψω για προσωπικές μου εμπειρίες. Δηλαδή, προσπαθούσα και για εξάσκηση να γράφω τραγούδια για το οτιδήποτε, γιατί δεν ήμουνα πάντα τραγουδοποιός, ήμουνα ερμηνεύτρια. Οπότε έτσι ξεκίνησα. Τα τελευταία 3 χρόνια ουσιαστικά έχω αρχίσει κάπως να αναπτύσσω την αυτοπεποίθησή μου στο κομμάτι της σύνθεσης. Και κυρίως είχα θέμα με το στίχο. Τα τελευταία 2 χρόνια κάπως έχει ξεκλειδώσει αυτό και αισθάνομαι, πιέζοντας τον εαυτό μου, αισθάνομαι πολύ πιο άνετα να μιλάω για δικές μου εμπειρίες αποκλειστικά. Δηλαδή, δεν θέλω να λέω ψέματα για το ποια είμαι, ας πούμε, και να ακολουθώ κάποιο συγκεκριμένο branding. Νομίζω ότι ο κόσμος έχει κουραστεί με το auto-tune, έχει κουραστεί με το AI και τα ψεύτικα πράγματα. Θέλει την αλήθεια, γιατί αυτό εν τέλει και η αυθεντικότητα είναι αυτό το οποίο ξεχωρίζει και αυτό που κάνει τον καθένα από εμάς μοναδικό. Ακριβώς. Και ο καθένας μπορεί να ταυτιστεί, ακόμα και αν να μην είναι ίδιος, μπορεί να ταυτιστεί με αυτή τη μοναδικότητα. Και κατά την ταπεινή μου γνώμη, ο κόσμος που ακούει πλέον μουσική την αναζητάει και ο ίδιος αυτή τη διαφορετικότητα και την ταυτότητα στον καλλιτέχνη. Έχει εκπαιδευμένο αυτή. Είναι πολύ αυστηρός ο Είναι πολύ αυστηρός, ακριβώς αυτό. Οπότε λοιπόν, και με όλα αυτά που έχουμε συζητήσει τώρα, εσύ, τι είναι αυτό που πιστεύεις ότι σε κάνει σαν καλλιτέχνης να ξεχωρίζεις μέσα σε όλη την ελληνική σκηνή? Τι είναι αυτό το διαφορετικό το οποίο έχει σε σχέση με το σύνολο και έχεις παράλληλα, και πάνω σε αυτό ουσιαστικά είναι και η δικιά σου πρόταση σε όλο αυτό? Νομίζω ότι ο αυθορμητισμός μου πάνω στη σκηνή, θα έλεγα ότι το δυνατό μου σημείο είναι η ερμηνεία. Δηλαδή, τουλάχιστον αυτό που μου λένε, έτσι. Ναι. Αυτό που εγώ ζω πάνω στη σκηνή είναι κάτι μαγικό. Ελπίζω και για τους άλλους, αλλά για μένα, εγώ έτσι το αισθάνομαι. Γιατί πολλοί κόσμος μου λέει ότι είσαι τελείως διαφορετική όταν είσαι από κοντά, ας πούμε, και τελείως διαφορετική πάνω στη σκηνή. Στη σκηνή πάνω μου βγαίνει ένας πιο θηλυκός εαυτός, ένας πιο εξωστρεφής εαυτός, με αυτοπεποίθηση, που ίσως δεν βγαίνει στην προσωπική σου ζωή, καθημερινότητα. Ναι. Αλλά είμαι πάλι εγώ αυτό και δεν σκέφτομαι. Την ώρα που είμαι πάνω στη σκηνή δεν σκέφτομαι και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο λείπει. Δηλαδή, απλά κινούμαι και τραγουδάω χωρίς να σκέφτομαι. Και χωρίς να υπεραναλύω το τι κάνω αυτή τη στιγμή και ποιος με κοιτάει και πώς θα εντυπωσιάσω κτλ. Αυτό, Ναι. Εγώ αγαπώ τη μουσική, αγαπώ αυτό που κάνω, το κάνω αρκετά χρόνια, έχω περπατήσει πολύ, εννοώ ότι έχω κάνει πάρα πολλά live, έχω ψηθεί πολύ σε αυτό το κομμάτι. Okay. Και από μικρές σκηνές. Και κατάλαβες, δεν Ναι. ήμουνα δηλαδή ένα παιδί που 17 χρονών υπέγραψε με μια δισκογραφική και δεν είχε κάνει κάτι. Όλα, ξέρεις, τα πήγα βήμα-βήμα μόνη μου και ό,τι έχω κάνει έχει γίνει με μια σειρά, χωρίς πυροτεχνήματα. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Οπότε αισθάνομαι έτοιμη να το κάνω αυτό. Πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω. Κατάλαβα. Γιατί για όλα υπάρχει και μια ώρα. Ωραία. Τέλεια. Οπότε λοιπόν είσαι ένας καλλιτέχνης που σταδιακά και με μικρά βήματα εξελίσσεται μέσα στα χρόνια και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, όλα αυτά τα χρόνια όπως εσύ εξελίσσονται και τα social media, εννοείται. Οπότε, πόσο πιστεύεις τα social media βοηθάνε τον καλλιτέχνη σε αυτή την εξέλιξη? Πιστεύω ότι τα social media είναι ένα εργαλείο σίγουρα απαραίτητο πλέον για να προωθήσεις τη μουσική σου. Είναι σίγουρα ένα εργαλείο που μας έχει δώσει δύναμη στα χέρια μας. Εγώ προσωπικά προσπαθώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι στο Instagram είμαι πολύ καλύτερη από ότι στο TikTok. Προσπαθώ και στο TikTok. Δεν μου είναι το πιο εύκολο πράγμα. Νομίζω ότι είναι και η γενιά μας. Είναι θέμα γενιάς αυτό το πράγμα. Ισχύει.
αλλά εντάξει, υπόσχομαι ότι θα βελτιωθώ. Οκ, μια χαρά. Καταλαβαίνω. Είναι ένα εργαλείο σημαντικό. Είναι ένα πολύ εννοείται. σημαντικό εργαλείο. Ναι, Εννοείται. πρέπει να το χρησιμοποιούμε περισσότερο. Εγώ είχα μια άρνηση στην αρχή, Μμμ. μπορώ να πω. Ναι, έχεις άρνηση. Άρνηση Ισχύει, με την καταλαβαίνω. έννοια ότι ένιωθα ότι το να βάλω το κινητό μπροστά και να τραγουδήσω και να το ανεβάσω δεν αποτυπώνει σε καμία περίπτωση αυτό που κάνω πάνω στη σκηνή. Δεν είναι Κατάλαβες? αυθόρμητο λοιπόν. Δεν, Ναι. δεν αντικατοπτρίζει τον αυθορμητισμό Όχι. τον οποίο χρειάζεσαι, Δεν τον οποίο είναι- θέλει. Γι' αυτό ίσω. Αλλά ναι, είναι όντω ένα εργαλείο το οποίο βοηθάει πάρα πολλέ φορέ και δεν θέλω να το πω αναγκαίο κακό, αλλά είναι κάτι το οποίο το χρειάζονται όλοι οι καλλιτέχνε. Ακριβώς, και σου δίνει και την. Βασικά, εγώ νόμιζα ότι πρέπει να κάνεις συγκεκριμένα πράγματα και μετά κατάλαβα ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, αρκεί να είσαι πάλι αυθεντικός. Ακριβώς, ακριβώς. Να μην κάνεις κάτι το οποίο είναι Ναι, εκτός από, έξω από την προσωπικότητά σου. Το καταλαβαίνω. Ωραία. Πάμε λίγο να γυρίσουμε ξανά στη Eurovision τώρα. Παρακολουθείς χρόνια το διαγωνισμό, τον παρακολουθείς φανατικά. Όταν ήμουν πιο μικρή, το παρακολουθούσα φανατικά. Φανατικά. Κάποια χρόνια σταμάτησα να το παρακολουθώ έτσι τόσο επισταμένα Μμμ. και ουσιαστικά τα τελευταία 3 χρόνια κάπως, για να είμαι ειλικρινής τώρα έτσι, Ναι, εννοείται. άρχισα να ασχολούμαι πάλι παραπάνω. Μμμ. Αγαπημένη Πήγε ελληνική. και η Κλαβδία πέρυσι που είναι φίλη μου, δουλεύαμε και μαζί Σωστά, εννοείται. τόσα χρόνια. Οπότε πήρα και από αυτό από το ότι πήγε η Κλαβδία. Μμμ. Λέω, με λες να είναι η ώρα τώρα, μήπως είναι καλή στιγμή. Ο κόσμος φαίνεται να εκτιμάει το καλό. Ήταν μια πολύ ωραία συμμετοχή και Ναι, πραγματικά μας δεν το έκανε, συζητάμε. Μας έκανε πολύ περήφανους. μας έκανε στο Κλαβδάκι. πάρα πολύ περήφανους. Αγαπημένη σου ελληνική συμμετοχή στο Αγαπημένη διαγωνισμό. μου. Ελληνική Εντάξει, δεν μπορώ συμμετοχή. να πω άλλη από την Έλληνα Παπαρίζου. Εκτός της... Ωραία, εκτός της Έλληνας Παπαρίζου. Μία ακόμα που σ' άρεσε. Μπορεί π.χ. πολλοί κόσμος λέει για τη Σοφία Βόσου, για παράδειγμα. Ναι, εντάξει, εγώ την έχω δει. Ναι, είναι φοβερή. Εντάξει, η Σοφία Βόσου, φωνάρα, δεν το συζητάμε. Είναι... Και το κομμάτι ήταν καταπληκτικό. Ναι, όντως ήταν το σαν να μπαίνει η άνοιξη. Οκ. Φοβερό. Και γενικότερα από το διαγωνισμό, κάποια συμμετοχή που σου έχει μείνει και σου άρεσε πάρα πολύ. Η Ρουσλάνα. Ρουσλάνα, Παιδιά, η Ρουσλάνα, εγώ είχα πάρει το CD και ήμουνα τύπου. Τι να σου πω τώρα. Καταλαβαίνω. Αρχικά μπορώ να σου κάνω όλο το χορευτικό και να σου τραγουδήσω όλο Το το κομμάτι. ξέρεις. Δεν θα σε βάλω. Δεν θα σε βάλω. Δεν θα σε βάλω. Το Δεν θα σε ξέρω, βάλω. ναι. Το ξέρω. Ναι, λατρεύω Ωραία. Ρουσλάνα. Ναι, τέλεια. Εντάξει, ναι. Μάλιστα. Δεν Μου θα άρεσε. περίμενα να ακούσω Ρουσλάνα. Αλήθεια Αλήθεια. λες? Ναι. Όπως και η Λόρντι επίσης. Και Λόρντι, εννοείται. Καλά, είχα επίσης κόλλημα με τον Αλεξάνδερ Ρίμπακ όταν ήταν Τρομερό τραγούδι. ερωτευμένοι. Ναι. Ερωτευμένοι, τότε ήμουνα Τύπου ήμουνα Teen Crash. γυμνάσιο. Τύπου Teen Crash. Ναι, ήμουνα τύπου, τον έψαχνα τότε στο Facebook, μήπως μπορώ να του μιλήσω. Αλλά δεν σου μίλησε, δεν κατάφερες ποτέ να πιάσεις. Ήμουνα πρώτη γυμνασίου, δεν θα επαφή. μου έδινε πολύ σημασία Ναι, μάλλον. μάλλον, κατάλαβα. Οκ, μια χαρά. Αλλά ναι, παρακολουθούσα πολύ Eurovision τότε. Δηλαδή, και μου άρεσε πολύ. Ήταν και στη χρυσή δεκαετία, Ναι. ας πούμε, της Ελλάδος, οπότε ο κόσμος έβλεπε φανατικά Eurovision εκείνα τα χρόνια. Οκ, μια χαρά, πάρα πολύ ωραία. Και αν ήθελες έναν από τους Eurostars που έχουν συμμετάσχει στη Eurovision, με ποιον θα ήθελες να κάνεις μια συνεργασία? Από τους Eurostars, Ναι. Κονσίτα. Κοντσίτα. Τώρα, δεν μπορώ να το πω τώρα αυτό. άστα. Ήμουνα Ναι. στη Λειψία τώρα και είχα παίξει με μια φανταστική ορχήστρα. Οκ. Κάποιες συναυλίες και τη Συμφωνική Ορχήστρα της Λειψίας, εν πάση περιπτώσει. Μμμ. Οι οποίοι συνεργάζονται γενικά και με. Και Και μπορεί και να... Φαντάζεσαι. Γιατί να γίνει όχι. κάτι με Κονσίτα. Γιατί όχι. Καλά, εντάξει. Θαυμάζω πολύ. Λένε ότι άμα το πιστέψεις πολύ και το κάνεις manifest, μπορεί να έρθει και να γίνει πραγματικότητα. Είσαι πιο κοντά από ποτέ σε κάτι τέτοιο στο να επιτευχθεί. Εμείς προσευχόμαστε γι' αυτό και ελπίζουμε να γίνει. Μακάρι, μακάρι. Οπότε λοιπόν, τέλεια. Εμείς θα σου ευχηθούμε καλή επιτυχία. Πριν κλείσουμε εννοείται τη συνέντευξη, θέλουμε να μας πεις κάποια πράγματα για τώρα. Πού είσαι, τι περιμένουμε από σένα να δούμε στη συνέχεια, τους επόμενους μήνες. Πες μας λίγα λόγια γι' αυτό. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε ξεκινήσει πρόβες αρχικά στο Μέγαρο Μουσικής για ένα φανταστικό musical, ένα reprise του Αλαντίν. Ο Αλαντίν και τα Μαγικά Χριστούγεννα, στο Μέγαρο Μουσικής, από 20 Δεκέμβρη
μέχρι 11 Ιανουαρίου. Πρωταγωνιστούν επίσης η Ευελίνα Παπούλια, ο Γιώργος Νινιός, ο Ζαφ, είναι ο Αλαντίν, ο Τζερόμ Καλούτα. Okay. Και γενικά άλλοι 25 φανταστικοί καλλιτέχνες. Και είναι η πρώτη φορά που θα είμαι στο θέατρο εντωμεταξύ, οπότε έχω έτσι ένα άγχος πολύ όμως δημιουργικό. Τα κείμενα και τους στίχους τους έχει γράψει ο Γεράσιμος ο Ευαγγελάτος και τη μουσική ο Στέφανος Κορπολής. Σκηνοθεσία Σοφία Σπυράτου. Και γενικά θα είναι μια φοβερή παραγωγή. Ελάτε να τη δείτε. Εννοείται θα έρθουμε. Εννοείται. Και ετοιμάζω ένα πάρα πολύ ωραίο live, το οποίο ανακοινώθηκε, οπότε μπορώ να το πω, στο Σταύρος Νιάρχος, την παραμονή πρωτοχρονιάς, το οποίο είτε είστε εκεί είτε δεν είστε, θα μπορείτε να το δείτε live από τις τηλεοράσεις σας, να έχετε ανοιχτή τηλεόραση όπως πάντα την πρωτοχρονιά στην ΕΡΤ. Σας έχουμε ετοιμάσει ένα πάρα πολύ όμορφο live για να συνοδέψετε τη γιορτή σας και θα μεταδοθεί και στην Ευρώπη επίσης live και στο Lincoln Center στη Νέα Υόρκη, οπότε είναι και για τους Έλληνες της Ομογένειας και για ξένους. Αυτά, ετοιμάζω και άλλα κομμάτια. Τέλεια. Αλλά εντάξει, τώρα η Eurovision είναι σίγουρα ο στόχος, ελπίζω να πάνε όλα καλά και να είμαι στους 28. Το ευχόμαστε κι εμείς γι' αυτό. Ελπίζουμε να είσαι μέσα στα 28 τραγούδια. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία και ό,τι καλύτερο στα νέα σου σχέδια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.